Πνευματικές νουθεσίες. Με τον θεολόγο και φιλόλογο Αρχιμανδρίτη πατέρα Σάβα Αχιλλέος. Η Εκκλησία μας δια να εισέλθουμε αμέσως στο θέμα, διότι είναι μεγάλο το θέμα μας. Η Εκκλησία μας από τον πρώτον εκείνων ημερών όπου ανέστη ο Κυριός μας, εδέχθη αμέσως διωγμούς. Οι διωγμοί όμως και το αίμα δεν ειδηνήθησαν να κάμψουν την αγάπη των πιστών εκείνων ανθρώπων προς τον Θεό, και δι' αυτόν τον λόγο ο διάβολος βρήκε άλλο μέσο δια να καταδιώξει τους πιστούς. Το μέσο το οποίο βρήκε ο διάβολος ήταν να καταρακώσει, να ξεσχίσει τον χιτώνα της Εκκλησίας, να τον διαμοιράσει σε διάφορα αιρετικά συνθήματα. Μεταξύ δε των συνθημάτων αυτών των αιρετικών που παρέσυραν από τότε τους πιστούς υπήρξαν ο Άριος και μετά αυτόν η Πνευματομάχη, και μετά αυτούς τους Πνευματομάχους υπήρξαν άλλοι στην σειρά, μέχρι ότου η Εκκλησία μας έφτασε σε ένα τεράστιο αγώνα εναντίον του Προτεσταντισμού. Ο Προτεσταντισμός ενεφανίστη τον 17ο αιώνα και από τότε υπήρξαν πολλά στην Εκκλησία μας τα οποία οι πιστοί δεν γνωρίζουν, και δι' αυτό από όλες αυτές τις αιρέσεις οι οποίες αριθμούνται πέραν των 1000 αιρέσεων του Προτεσταντισμού, εμείς θα πάρουμε στο παρόν μας κήρυγμα τους Πεντηκοστιανούς. Πεντηκοστιανοί, την ημέρα δηλαδή της Πεντηκοστής την έχουν ως ημέρα κατά την οποία ο Θεός τους έδωσε χάρη να ομιλούν, να προφητεύουν, να έρχονται εις εκστάσεις και να παραπλανούν τον κόσμο. Μέσα στον χώρο του χριστιανισμού κυρίως οι πεντηκοστιανές αυτές κινήσεις έχουν μία αξίωση να ονομάζονται φωτισμένοι όσοι ακολουθούν αυτόν τον Προτεσταντισμό, ο οποίος χωρίζεται εις την Πεντηκοστήν ημέρα, και λέγουν ότι μας εφώτισε, λέγει, το Άγιον Πνεύμα, δι' αυτό είμεθα φωτισμένες ή φωτισμένοι. Από αυτούς τους φωτισμένους τους συναντούμε πλιστάχης εις τον δρόμο μας, εκκλησιάζονται, κοινωνούν, δεν έχουν ειδική των εκκλησίαν αλλά κάτι τα οποία ονομάζουν θυσιαστήρια, και αυτοί οι πεντηκοστιανοί έχουν αρχηγόν έναν ο οποίος ονομάζεται, όσον αφορά την Ελλάδα μας, εδώ στην Ελλάδα μας, αυτός ονομάζεται Φέγκος. Δεν γνωρίζω αν τον έχετε ακούσει ποτέ ή αν ήρθατε σε συζητήσεις με αυτές τις φωτισμένες. Συγκροτούνται εις ομάδες αυτές οι παραφιάδες οι οποίες ενεφανίστησαν μέσα στην Εκκλησία,
και ισχυρίζονται ότι είναι φορείς, λέγει, χαρισμάτων του Αγίου Πνεύματος, δηλαδή αυτοί οι οποίοι ανήκουν σε αυτήν την αίρεση των Πεντηκοστιανών λέγουν ότι έχουν ειδικό χάρισμα από τον Θεό να βλέπουν πράγματα τα οποία άλλος κόσμος δεν βλέπει. Και ισχυρίζονται ότι αυτά τα χαρίσματα του Αγίου Πνεύματος που εδόθησαν στην πρώτη Εκκλησία είναι χαρίσματα, λέει, τα οποία μας τα έδωσε και εμάς σήμερα ο Θεός. Την Πεντηκοστή ημέρα γνωρίζουμε ότι οι μαθητές συνηγμένοι εις την οικίαν εκείνην όπου έγινε το μυστικό δείπνο, ανέμενον από τον Θεό την χάρη του Αγίου Πνεύματος. Και έδωκεν ο Θεός την ημέρα της Πεντηκοστής την ειδική του ευλογία, το ειδικό του χάρισμα, έστειλε, λέγει, τον παράκλητον. Εάν μη υψωθώ, λέγει, ούκαι έρχεται ο παράκλητος εις ημάς. Δηλαδή, εάν δεν σταυρωθώ, έλεγε στους μαθητάς του, δεν θα λάβετε το Πνεύμα του Άγιον. Δι' αυτό να αναμένετε ως ότου να λάβετε δύναμην εξύψους. Η δύναμη στην οποία είπε ο Θεός στους μαθητάς του είχεν προφητευθεί προαιώνων πολλών, ότι θα δώσει ο Θεός, λέγει, τη χάρη του Αγίου Πνεύματος για να διδάξουν το Ευαγγέλιο του εις όλων των κόσμων. Θα αφήσουμε αυτήν την πηγή την οποία ο Θεός έδωκε την ημέρα της Πεντηκοστής για να δούμε την συνέχεια εις αυτούς τους φωτισμένους οι οποίοι παρουσιάζονται σήμερα στο δρόμο μας. Χαρίσματα τα οποία λέγουν ότι έχουν αυτοί οι φωτισμένοι είναι τα οράματα. Βλέπουν οράματα. Είναι τα όνειρα τα οποία βλέπουν. Είναι αποκαλύψεις τα οποία αποκαλύπτουν. Είναι εμπνεύσεις, εμπνέονται από το χάρισμα του Αγίου Πνεύματος, λέγουν. Έχουν συνομιλίες με Άγια πρόσωπα, με την Παναγία, με τον Χριστό, με άλλα τα οποία εμείς δεν έχουμε τη δυνατότητα να τα δούμε. Εκείνοι λέγουν, επειδή είναι οι εκλεκτοί του Θεού, δι' αυτό βλέπουν όλα αυτά και ομιλούν με Άγια πρόσωπα. Έχουν την παρουσία του Αγίου Πνεύματος, λέγουν ότι έρχεται το Άγιο Πνεύμα σε μας και μας αποκαλύπτεται. Έχουν τηλεπαθητικά φαινόμενα, δηλαδή αυτή τη στιγμή μπορεί να κάθεται σε ένα τόπο και να πει, ξέρω ότι σε λίγο θα πάρω ένα τηλεφώνημα από το τάδε πρόσωπο και εκείνη τη στιγμή παίρνει όντως από αυτό το πρόσωπο το οποίο είπε προηγουμένως ένα τηλεφώνημα, ή θα συναντήσω το τάδε πρόσωπο και ύστερα από λίγο το συναντά. Έχουν προφητείες, προφητεύουν. Έχουν θεραπείες, θεραπεύουν ασθενείς. Και πάνω από όλα αυτά, από τις διδασκαλίες τις οποίες έχουν ένα φαινόμενο το οποίο ονομάζεται γλωσσολαλιά. Δηλαδή ομιλούν ξένες γλώσσες. Θεωρούν όλα αυτά ως αποδεικτικά της παρουσίας του Αγίου Πνεύματος και επομένως έχουν την καταξίωση να έχουν ειδικήν των Εκκλησίαν. Η Εκκλησία των Πεντηκοστιανών. Αυτή η Εκκλησία είναι αυτή η οποία ισχυρίζονται
ότι την έχουν ιδρύσει με την χάρη του Αγίου Πνεύματος. Προτού προχωρήσουμε στον έλεγχο αυτών των πεντηκοστιανών, θα δούμε ένα πράγμα, ότι κατά τον Απόστολο Παύλο η Εκκλησία δεν χωρίζεται, διότι εις όλα αυτά τα οποία λέγουν εμείς έχουμε ως βάση την Αγία Γραφή. Να δούμε τι λέγει η Αγία Γραφή, τι λέει ο Απόστολος Παύλος, τι λέγουν οι Ευαγγελιστές, τι λέγει η Αποκάλυψη, τι λένε οι προφήτες της Παλαιάς Διαθήκης. Όλα αυτά για μας είναι το στήριγμα, είναι αυτό το οποίο πάντοτε έλεγα ότι πρέπει να προσέχουμε ιδιαιτέρως να ερευνούμε τα γραφάς για να ευρίσκουμε την αλήθεια. Ο Απόστολος Παύλος λέγει ότι η Εκκλησία είναι εν σώμα και εν πνεύμα, καθώς και εκλήθηται μια ελπίδη της κλήσεως ημών. Εις Κύριος λέγει μία πίστης εν βάπτισμα. Αυτό το εν βάπτισμα το οποίο αναφέρει ο Απόστολος Παύλος στην προς Εφεσίους επιστολή του στο τέταρτο κεφάλαιο και στον στίχο 4, οι πεντηκοστιανοί μόλις εισέλθει κάποιος κοντά τους, το πρώτο το οποίο θα κάνουν τους βαπτίζουν, δηλαδή γίνεται άλλο βάπτισμα, παράβαση της Αγίας Γραφής, έξω από την Αγία Γραφή, έξω από την Εκκλησία η οποία είναι μία, έξω από την πίστη η οποία είναι μία, έξω από το βάπτισμα το οποίο είναι ένα και μοναδικό. Οι κινήσεις που προβάλλουν τα φαινόμενα αυτά ως παρουσία του Αγίου Πνεύματος έχουν διαφορετικές διδασκαλίες. Δηλαδή αυτή τη στιγμή μπορώ να σας πω ότι σε ολόκληρο την Ελλάδα, έχουν στήσει τα λεγόμενα θυσιαστήρια των οι πεντηκοστιανοί και απαρτίζονται αυτοί άλλοτε από 5 άτομα, άλλοτε από 7, άλλοτε από 100, άλλοτε από 200 και ούτω καθεξής. Παρασύρουν τους πιστούς οι οποίοι είναι μέσα στην Εκκλησία, τους λέγουν ότι αυτά τα οποία διδάσκουμε, αυτά είναι τα οποία γράφει η Αγία Γραφή και εμείς έχουμε την αλήθεια. Η δε Εκκλησία η οποία αυτή τη στιγμή αγιάζει τους πιστούς δεν είναι σωστή. Και αυτοί τα πιστεύουν δυστυχώς και εξοκύλουν από την αλήθεια, φεύγουν από την αλήθεια και πηγαίνουν σε αυτό το ψεύδος για να έβρουν λύτρωση. Έχουν διαφορετικές διδασκαλίες η μία από την άλλη. Μπορεί να είναι πεντηκοστιανοί, αλλά διαφέρουν διότι μέσα σε αυτήν την αίρεση υπάρχουν άλλες αιρέσεις. Χωρίζονται, αλληλοσπαράζονται. Δεν μπορεί ο ένας να δει τον άλλον. Έχουν διαφορετική ελπίδα, έχουν διαφορετικά βαπτίσματα. Αλληλοσυγκρούονται μεταξύ τους και δεν παραδέχεται η μία μερή στην άλλη μερίδα. Κατηγορεί ο ένας τον άλλον. Επομένως δεν είναι εν σώμα, δεν υπάρχει μία πίστης, δεν υπάρχει ένα βάπτισμα και δεν κατευθύνονται και δεν οδηγούνται από εν πνεύμα Άγιον, το οποίο ενώνει την Εκκλησία. Απορρίπτουν την προσκύνηση των Αγίων εικόνων. Απορρίπτουν το μέγα μυστήριο της εξομολογήσεως. Απορρίπτουν το μέγα μυστήριο της Θείας Κοινωνίας. Δεν κοινωνούν σώμα και αίμα Κυρίου, αλλά όποιος τύχει εις την σύναξη εκείνη γίνεται ένας πρεσβύτερος και παίρνει τον άρτον, τον μοιράζει και τον δίδει εις εκείνους οι οποίοι παρευρίσκονται στο δείπνο. Δεν λέγουν τίποτε από όσα η Εκκλησία μας διέσωσε διαμέσου των αιώνων.
αλλά κάνουν κάτι διαφορετικό το οποίο νομίζουν ότι αυτό θα τους σώσει. Είναι λοιπόν δυνατόν να υπάρχει Πνεύμα Άγιο σε τέτοιες ομάδες, οι οποίες η μία ομάδα δεν θέλει να δει την άλλη, όπου κάθε μία ομάδα έχει δικό της πιστεύω, αλληλοκατηγορούνται, αλληλοεξουθενώνονται, αλληλοϊβρίζονται, και όλοι αυτοί θέλουν να έχουν τα πρωτεία των φωτισμένων του Αγίου Πνεύματος. Η πλάνη υπάρχει από την πρώτη εποχή της Εκκλησίας, από τότε που ιδρύθηκε η Εκκλησία μας, τον δεύτερον αιώνα επαρουσιάστη η αίρεση αυτή. Το 153 μετά Χριστό ενεφανίστη ο λεγόμενος Μοντανός. Οι πατέρες της Εκκλησίας έγραψαν εναντίον του πολλά συγγράμματα αυτού του Μοντανού, όπως ήταν ο Άριος, όπως ήταν ο Ευτυχής, ο Διόσκορος, όπως ήταν οι Πνευματομάχοι. Ο Άριος κατεδίωκε τον Χριστό ότι δεν είναι Θεός, οι άλλοι κατεδίωκαν το Άγιο Πνεύμα. Το 153 λοιπόν εμφανίστηκε αυτός ο Μοντανός, ο οποίος αναστάτωσε την Εκκλησία, και οι πατέρες έγραψαν εναντίον του πολλά συγγράμματα. Προέβλεψε αυτήν την εμφάνιση των αιρετικών ο Χριστός μας και είπε ότι είναι ψευδοδιδάσκαλοι και ψευδοπροφήτες και πλανούν τα παιδιά της Εκκλησίας και τα παρασύρουν στην απώλεια, και προειδοποίησε να προσέχουμε από αυτούς. Όταν ρωτήθη από τους μαθητάς του, είπε ημίν πότε ταύτα έστε και τι το σημείο της παρουσίας και της συντελείας του αιώνος, δεν απήντησε πότε θα γίνουν, αλλά είπε ο Χριστός, βλέπετε μη της ημάς πλανήσει. Πολλοί γαρελεύσονται επί το ονόματι μου, λέγοντες ότι εγώ είμαι ο Χριστός και πολλούς πλανήσουσι. Και σε αυτό το θέμα πρέπει να έχουμε πάντοτε υπόψη τα όσα ελέφθησαν στην ιεράν σύναξη ημών των πιστών μέσα στον ιερό ναό του Αγίου Γεωργίου, πόσα είχαμε προείπει δια των Αντίχριστων και πώς πρέπει να προσέχουμε εις το πέρασμα της ζωής μας. Πολλοί ψευδοπροφήτε εγερθίσονται και πλανήσους οι πολλούς. Τότε αν τη σημείν είπε ιδουόδε ο Χριστός ή όδε, μη πιστεύσετε, λέγει ο Χριστός. Εγερθίσονται γάρ ψευδόχριστοι και ψευδοπροφήτε και δώσουν σε σημεία μεγάλα και τέρατα, ώστε πλανήσε ή δυνατόν και τους εκλεκτούς, ιδού προήρηκα ημίν. Ο Κύριος μας τα λόγια του τα οποία λέγει είναι αληθινά και λίγα και στερεά. Δεν λέγει, δεν συζητά όπως συζητούμε εμείς οι άνθρωποι. Δεν κάνει τα συζητήσεις τα οποία κάνουμε εμείς ο Χριστός. Ο Χριστός ομιλεί λίγα, στερεά και αληθινά. Ιδού λέγει προήρηκα ημίν. Σας τα λέγω προηγουμένως, λέγει, γι' αυτό προσέχετε. Προείπε την εμφάνιση των ψευδοχρίστων, των ψευδοπροφητών. Προειδοποίησε να προσέχουμε από τα ψευδοδιδασκαλίας των, από τα ψευδοοράματα των, διότι πρόκειται περί πλάνης και απάτης. Θα κάνουν εντυπωσιακά ψευδοθαύματα, ώστε να παρασύρουν και τους εκλεκτούς ακόμη. Αυτά τα ψευδοθαύματα τα κάνουν συνεχώς, δηλαδή εάν παρουσιαστεί ένας εις την σύναξη αυτών, τότε όλοι υψώνουν τα χέρια, φωνάζουν αμήν, αλληλούια, και μέσα σε εκείνην την πλάνη όλοι δεν δύνασε να ακούσεις τίποτε ούτε να καταλάβεις τίποτε, και λέγουν ότι εκείνη τη στιγμή έρχεται το Άγιο Πνεύμα και τους φωτίζει και τους θεραπεύει. Ο Χριστός εφιστά την προσοχή μας, διότι
το να ακούσει και να ακολουθήσει κανείς αυτούς οδηγείται στην απώλεια. Τέτοιοι έκαναν την εμφάνισή των από των πρώτων ημερών. Ενεφανίστησαν από την εποχή του Φίλικος, ενεφανίστη ένας Εβραίος Μεσσίας, παρέσυρε πολλούς Ιουδαίους εξαιτίας της στάσεως των εναντίον της Ρώμης και εσφάγησαν, τους κατέσφαξαν οι Ρωμαίοι περί τας 30.000. Την εποχή αυτήν εμφανίζεται ο Σίμων ο Μάγος, ο Θευδάς, ο Δοσίθεος, ο Ιούδας, ο Μένανδρος και άλλοι, τους οποίους οι πατέρες της Εκκλησίας επεσήμανον τότε κατεδίωξαν και εξαφάνισαν από το σώμα της Εκκλησίας μας, όπως εξυφανίστησαν και οι άλλοι αιρετικοί. Σήμερα ψευδόχριστοι είναι περίπου 144.000, οι οποίοι απαρτίζουν τάχατες την ομάδα των πιστών όπου γράφει η Αποκάλυψη, και αυτοί θα ακολουθήσουν τον Χριστό και ονομάζονται μάρτυρες του Γεχωβά. Επαρουσιάστην ο Μπάμπα, ο οποίος είναι ο Ινδός, ο βορειοκορεάτης Μουν, αυτός ο οποίος ακριβώς εμφανίζει σήμερον πολλούς οπαδούς και πολλοί άλλοι. Στα μέσα του δεύτερου αιώνα εμφανίστηκε και ο Μοντανός, ο οποίος είχε μαζί του δύο ψευδοπροφήτηδες γυναίκες, οι οποίες ονομάζονται η μία Πρίσκυλα και η άλλη Μαξιμίλα. Επροφήτευαν αυτές μαζί με τον Μοντανόν και έλεγαν ξένες γλώσσες, είχαν δηλαδή τα φαινόμενα των πεντηκοστιανών της σημερινής εποχής όπου είμεθα εμείς, και την ιδία ακριβώς οδών των φωτισμένων, τας οποίας έχουμε και εμείς σήμερα. Από τον 17ο αιώνα μετά στην Ευρώπη εμφανίζονται αγιαστικές κινήσεις με ενθουσιαστικές και εκστασιακές τάσεις. Έκστασης, έρχονται εις αφαίρεση, δηλαδή βλέπουν άλλα πράγματα, ομιλούν άλλα λόγια, ομιλούν άλλα πράγματα. Και μετά εμφανίστησαν αυτοί οι λεγόμενοι αναστενάριδες, οι οποίοι περπατούν πάνω στα κάρβουνα τα αναμένα, κρατούν εικόνες, λέγουν λόγια τα οποία είναι άναρθρα και αυτά, και ο κόσμος πηγαίνει πίσω από αυτούς τους αναστενάριδες, οι οποίοι εμφανίζονται κατά την ημέρα του Ιωάννου του Προδρόμου. Έπειτα εμφανίζονται οι διονυσιακές εορτές με τελετουργικούς χορούς, όπως η Μαύρη της Αφρικής. Δηλαδή αυτή τη στιγμή θα δούμε στην σκηνή η οποία παρουσιάζει και παρασύρει πίσω όλη την νεότητα, θα δούμε στην σκηνή να παρουσιάζεται ένας ή δύο ή τρεις οι οποίοι εξέρχονται του εαυτού των, γαυγίζουν, γριλίζουν, φωνάζουν, τρέχουν, χτυπούν, είναι χωρίς παρουσιαστικών για να τους δει ο κόσμος, και όμως ο κόσμος της σημερινής εποχής και δει η νεότης χαίρεται από αυτήν την εμφάνιση των ανθρώπων αυτών και λέγουν ότι είναι αυτοί οι οποίοι παρασύρουν την νεότητα. Και όντως παρασύρεται η νεότης, διότι όλη η ζωή των έχει ρίζα εις τους χορούς των μαύρων της Αφρικής,
αυτών οι οποίοι τρώγουν ανθρώπους, οι ανθρωποφάγοι. Από την Ευρώπη μετεδόθηκε στην Αμερική και από την Αμερική ήρθαν στην Ελλάδα όλοι αυτοί οι παραφιάδα στην Εκκλησία. Η ορθόδοξος θέσης η οποία υπάρχει και την οποία πρέπει να γνωρίζουμε είναι ότι η πιστή θα είναι δοχεία χάριτος πνεύματος και ότι θα επιτελούν θαύματα, θα θεραπεύουν, θα προφητεύουν, θα μιλούν ξένες γλώσσες, μάλιστα δε θα κάνουν και μεγαλύτερα θαύματα από ό,τι έκανε ο ίδιος ο Χριστός. Αυτό είναι στην Αγία Γραφή. Αυτό πιστεύουμε εμείς οι Ορθόδοξοι. Αυτό είπε ο Θεός. Αμήν, αμήν, λέγω ημήν. Ο πιστεύων εις εμέ, τα έργα αεγώ ποιώ, κακίνος ποιήσει και μίζωνα τούτον ποιήσει. Θα κάνουν και περισσότερα από ό,τι κάνω εγώ, είπε ο Χριστός. Όντως οι Απόστολοι έκαναν σωρίαν θαυμάτων, θεραπείων, προφητείων, αναστάσεως νεκρών και ούτω καθεξής. Μερικά από αυτά τα οποία είπε ο Χριστός είναι εκείνα τα οποία παρουσίασαν οι Απόστολοι επιστρέφοντας από το κήρυγμα. Υπέστρεψαν δε οι εβδομήκοντα με τα χαράς λέγοντες «Κύριε, και τα δαιμόνια υποτάσσεται ημίν εν το ονόματι σου». Εν το ονόματι Ιησού Χριστού του Ναζωραίου έγειρε και περιπάτη, λέγει ο Πέτρος, και πιάσας αυτόν της δεξιάς χειρός ήγηρε. Παρακρίμα δε εστρεώθησαν αυτού εβάσεις και τα σφυρά και εξαλώμενος έστη και περιεπάτη. Θαύματα τα οποία επετέλουν οι μαθητές του Χριστού. Ο Πέτρος εκβαλών έξω πάντας θύστα γόνατα προσήφξα τον, εγονάτισε και προσήφχε τον και επιστέψας προς το σώμα της της πεθαμένης εκείνης κόρης η οποία ονομάζεται Ταβιθά, της λέγει «Ταβιθά ανάστηθη». Ιδε ίνιξε τους οφθαλμούς αυτής και ειδούσα των Πέτρων ανεκάθισεν. Αυτά είναι τα θαύματα της Αγίας Γραφής. Αλλά και πολλή εμπειρία έχουμε οι Ορθόδοξοι θαυμάτων τα οποία ετέλεσαν και τελούν Άγια πρόσωπα σήμερον στην Εκκλησία μας, πρώτης εκδημίας των από την ζωή αυτήν. Έχουμε εμπειρία από ψευδοθαύματα των ψευδοχρίστων, των ψευδοπροφητών, των ψευδαποστόλων. Έχουμε εμπειρία από αυτά, διότι παρασύρουν δυστυχώς οι μάγοι και οι μάγισσες σήμερα, παρασύρουν τους πονεμένους και τους λέγουν άλλα από εκείνα τα οποία λέγει η Αγία Γραφή. Προφητεύουν. Το πρώτο το οποίο πρέπει να προσέξουμε είναι αυτό το οποίο μας λέγει ο Θεός μας. Προσέχετε, λέγει, από τους ψευδοπροφήτας. Ερωτούν με αγωνίαν ο κόσμος εις αυτές τις μάγισσες και τους μάγους, εις τα μέντιουμ, εις τις χαρτορίχτρες. Ερωτούν με αγωνίαν ποιος μου έκανε τα μάγια, και εκείνοι λέγουν σου τα έκανε ο τάδε. Και τότε εγείρεται ένα μίσος μέσα εις εκείνον ο οποίος υποφέρει εναντίον ενός ανθρώπου τον οποίον είπεν, ή μιας γυναικός την οποία είπεν η μάγισσα. Τότε ο διάβολος μόλις εμφανιστεί η έχθρα μέσα εις την ψυχή του παθόντος, τότε δεν φεύγει ποτέ. Μόλις ακούσετε ότι προφητεύουν και λέγουν έχεις μάγια ή σου έκανε νοτάδε τα μάγια, τότε να φεύγετε από αυτά τα πρόσωπα, διότι πρόκειται περί ψευδοπροφητών. Εκείνος ο οποίος έχει ένα πρόβλημα έρχεται στην Εκκλησία του Χριστού. Η Εκκλησία του Χριστού διακρίνεται με αρχηγόν, ο οποίος είναι ο επίσκοπος.
εάν δεν έχει επίσκοπον, αυτός είναι ψευδοπροφήτης. Έρχεται το πονεμένο το πλάσμα εις την εκκλησία, ζητεί από την εκκλησία βοήθεια. Ο λειτουργός του Θεού προσεύχεται εις τον Θεό για να φύγει το πρόβλημα από εκείνον ο οποίος υποφέρει. Αυτή είναι η στάση της εκκλησίας, η καθαρά στάση. Οι ψευδοδιδάσκαλοι και οι ψευδόχριστοι είναι αυτοί οι οποίοι προφητεύουν. Προσέξτε τα λόγια μου, σας τα είπα πολλές φορές, σας παράγγειλα πολλές φορές, σας οδήγησα πολλές φορές, μην ακούτε ψευδοπροφήτες. Υπήρχαν κάποτε ψευδοπροφήτες στους οποίους έτρεχε όλος ο κόσμος και πήγαιναν εκεί εις αυτόν τον μακαρίτη, ο Θεός να τον αναπαύσει, που έλεγε το Βασίλειος, εις τα καλύβια. Έτρεχαν εκεί ο κόσμος και τους έλεγε: σου κάνε μάγια με ένα όνομα από μέσα στο σπίτι σου που αρχίζει από μη. Μέσα στο σπίτι εκείνον υπήρχε η Μαρία. Πήγαινε αμέσως η έχθρα πάνω στη Μαρία, να γίνεται σκοτωμός εκεί μέσα στο σπίτι, διότι έκανε μάγια. Ή άλλα πρόσωπα, άλλα ονόματα. Και άρχιζε και έλεγε: σου έκανα μάγια. Και πού τα είδες? Και τούτο δυστυχώς γίνεται και στον Άγιο Γεώργιο. Ξεκινούν και έρχονται και ρωτούν: έχω μάγια ή δεν έχω? Ποιος μου έκανε τα μάγια? Θα παντρευτεί η κόρη μου ή δεν θα παντρευτεί? Θα περάσει το παιδί μου στο πανεπιστήμιο ή δεν θα περάσει? Και ούτω καθεξής. Επιμένει ο κόσμος δια να μάθει, και δι' αυτόν τον λόγο εγείρονται οι ψευδοπροφήτες αμέσως, και αυτοί παρασύρουν τον κόσμο. Δι' αυτό σας παρακαλώ θερμώς να προσέχετε, να υπόσχεται από αυτούς, να μην είστε κοντά σε αυτούς οι οποίοι προφητεύουν, οι οποίοι σου λέγουν έχεις μάγια. Δεν τα ξέρουμε, δεν τα είδαμε, δεν μπορούμε να προφητεύουμε. Και είναι τούτο το ακριβώς που επιμένει ο κόσμος. Και επειδή επιμένει ο κόσμος και του πεις την αλήθεια: παιδί μου, εδώ στην εκκλησία του Χριστού που ήρθες, δεν γνωρίζει η εκκλησία αυτή τη στιγμή ο λειτουργός του Θεού αν έχεις μάγια ή αν δεν έχεις. Έρχεσαι και λες: έχω ένα πρόβλημα. Θα προσευχηθούμε στον Θεό, και ο Θεός που γνωρίζει τι έχεις, αυτός θα σε θεραπεύσει. Δεν μπορούμε να λέγουμε στον κόσμο ότι έχει μάγια, διότι δεν είδαμε αν έχει μάγια. Δεν γνωρίζουμε αν έχει μάγια. Υπάρχουν τα μάγια. Οι μάγοι υπάρχουν. Δεν γνωρίζουμε όμως εσύ που έρχεσαι πονεμένος αν έχεις μάγια ή αν δεν έχεις. Μα πήγα στον τάδε, λέγει, και μου είπαν ότι έχω μάγια. Αυτός ο τάδε τι ήτανε? Ήταν μια φλιντζανού, μια χαρτορίχτρα, ένα μέντιουμ. Μα πήγε σε τέτοιο τόπο και σου είπε και πίστεψες? Εφόσον πήγες και σου τα είπε αυτά, δεν μπορείς τώρα ούτε να κοιμηθείς ούτε να ησυχάσεις. Μέσα σου εγείρεται μια αγωνία ότι σου έκανα μάγια, και από το κακό στο χειρότερο πορεύεσαι. Εκείνος ο οποίος έχει πίστηνη στον Θεό, ο οποίος προσεύχεται, ο οποίος νηστεύει, ο οποίος ζητεί την βοήθεια της Εκκλησίας, θα θεραπευτεί οπωσδήποτε. Όταν σε διακρίνουν τέσσερα πράγματα: πίστης, το θεμέλιο, έπειτα η εντολή του Θεού, νηστεία και προσευχή, τούτο το γένος ούκες πορεύεται, η μη εμπροσευχή και νηστεία. Τρίτον, τέταρτον, το τέταρτον είναι, είπαμε την πίστη, είπαμε την προσευχή, είπαμε την νηστεία, και πηγαίνουμε τώρα στο τέταρτο. Το τέταρτον το είπε πάλι ο Θεός: αντίστητε το διαβόλο και φεύξετε από αυτήν. Θα κάνεις αντίσταση, αδερφέ. Αντίσταση τι θα είπε? Σε καλεί ο διάβολος να πας σε χορούς, σε διασκεδάσεις, δεν θα πας. Σε καλεί να πιει τσιγάρο, που είναι το ποτό του διαβόλου. Όπως ποτίζεις την τριανταφυλιά για να σου κάνει τριαντάφυλλα, έτσι ποτίζεις τον διάβολο με το τσιγάρο, και εκείνος φουντώνει, δεν φεύγει ποτέ.
πέταξε το τσιγάρο και θα γίνεις καλά. Όχι, λέγει, δεν το πετάω, δεν το αποχωρίζω. Μείνε εκεί να υποφέρεις. Πρέπει να κόψεις τα ελαττώματά σου που σου λέγει ο διάβολος, να μην βλασφημείς, να μην αισχρολογείς, να μην πορνεύεις. Πρέπει να είσαι στην εκκλησία γονατιστός και να προσεύχεσαι, να κλαις, να κάνεις προσευχές. Έτσι φεύγει ο διάβολος. Ο διάβολος όταν μπει θέλει αγώνα για να βγει. Δεν βγαίνει έτσι. Και πρέπει να πιστεύεις ότι θα σε θεραπεύσει ο Θεός για να γίνεις καλά. Φεύγουν από εδώ και πάνε στους πεντηκοστιανούς. Έχουν πρόβλημα. Έχουν το δαίμονα. Τους βασανίζει. Πάνε εκεί και γίνονται καλά. Έγιναν καλά? Αυτό είναι το ερώτημα το μεγάλο. Έγιναν καλά? Διότι ο Πανάγαθος Θεός επιτρέπει από ψηλά στον διάβολο να μαζευτεί όπως μαζεύεται ο σκαντζόχυρος. Μαζεύεται σε μια γωνιά και μένει εκεί. Α, λέγει, τώρα είμαι καλά. Έλα όμως που ύστερα από λίγο αυτός ο σκαντζόχυρος θα βγάλει τα αγκάθια του και θα σε φάει. Εδώ κάνεις αγώνα και δεν φεύγει. Και θα πάσεις στον πεντηκοστιανό που υψώνει τα χέρια του πάνω και γρυλίζει και φωνάζει και θα γίνεις καλά? Πού είναι οι ευχές τις οποίες σου διαβάζει? Πού είναι οι λειτουργίες που σου κάνει? Πού είναι οι αγρυπνίες? Πού είναι το Άγιο Ευχέλαιο? Πού είναι η Θεία Κοινωνία? Φεύγει και πάει στον πεντηκοστιανό για να γίνει καλά. Και γίνεται. Γίνεται όμως. Φεύγει ο διάβολος, μαζεύεται ο διάβολος, έως ότου να έρθει η στιγμή που θα επιτεθεί δρυμύτερος εναντίον. Το Πνεύμα το Άγιον δια των Γραφών προειδοποίησε δια την απειλήν και την πλάνη των ψευδοπροφητών και των ψευδοματοποιών, θαυματοποιών. Να προσέξουμε από την Αγία Γραφή για να δούμε τον Φαραώ, ο οποίος είχε μάγους, και να δούμε και τον προφήτη Μωυσή, ο οποίος ήταν ο εκλεκτός του Θεού. Να προσέξουμε να δούμε τι έγινε από τον έναν και από τον άλλον. Συνεκάλεσε ο Φαραώ τους σοφιστάς της Αιγύπτου και τους φαρμακούς, δηλαδή όλους τους μάγους τους εκάλεσε ο Φαραώ, και επίησαν και οι επαειδοί των Αιγυπτίων τις φαρμακίες αυτών ως αυτός. Ήρθαν όλοι οι μάγοι τους οποίους εκάλεσε ο Φαραώ, ήρθαν οι ψευδοπροφήτες του Φαραώ και επίησαν τα δικά τους και έριψαν, λέγει, έκαστος την ράβδον αυτών και γένων το δράκοντες. Κρατούσαν ραβδιά στα χέρια τους οι ψευδοπροφήτες του Φαραώ, οι ψευδομάντης, εκρατούσαν από ένα ραβδί στο χέρι του. Και εκείνη τη στιγμή, λέγει, έριξαν τα ραβδιά αυτών χάμου και γίναν το δράκοντες φίδια και περπατούσαν. Ο Αρών όμως τι έκανε? Έριξεν και αυτό στη ράβδον του χάμου και γένετον ένα φίδι. Οι μάγοι έκαναν τα ραβδιά τους φίδια. Ο Αρών έκανε το ραβδί του φίδι. Τώρα, τι γίνεται? Είναι και οι δυο μαζί? Κατέπιε, λέγει, η ράβδος ή του Αρών τα σε εκείνον ράβδους. Το φίδι του Αρών επήγε και κατάπιανε εκείνα τα φίδια των μάγων. Και επίησαν ούτω Μωυσής και Αρών καθάπερεν ετήλατο αυτής ο Κύριος και επάρα στη ράβδο αυτού επάταξε το είδωρ του εν το ποταμού εναντίον Φαραώ και εναντίον των θεραπώντων αυτού και μετέβαλε πάν το είδωρ του εν το ποταμό εις αίμα. Τότε ο Πανάκαθος Θεός, όταν είδε εκείνος τους μάγους οι οποίοι παρέσυραν εκείνον των λαών, τότε διέταξε, λέει, τον Αρών και τον Μωυσή με το ραβδί το οποίο κρατούσαν και επάταξε, εχτύπησε το νερό του Νείλου και έγινε το αίμα. Και οι ηχθείες εν το ποταμού ετελεύτησαν και πούζεσαν ο ποταμός. Και όχι δίναν το οι Αιγύπτιοι ποιήν είδωρ εκ του ποταμού και ειν το αίμα εν βάση τη γη Αιγύπτου,
όλο το νερό της γης Αιγύπτου έγινε το αίμα, διότι έφυγαν από τον Θεό. Δεν επίστευαν εις τον Θεό, επίστευαν εις τους ψευδοπροφήτες, εις τους μάγους. Επίσανται ως αυτός και οι επαειδοί των Αιγυπτίων τις φαρμακίες αυτών. Έκαναν και εκείνοι μαγείες, πλην όμως οι μαγείες τους δεν επροχωρούσαν. Αυτά τα οποία γράφει η Αγία Γραφή επιτελούν θαύματα και ο Αρών και ο Μωυσής δια της δυνάμεως του Θεού. Ως αυτός οι μάγοι του Φαραώ ποιούν και αυτοί θαύματα, αλλά δια ποιας δυνάμεως? Εδώ είναι το ερώτημα. Φεύγεις και πας στον μάγων, πας στη Φλιντζανούμ, πας στη Χαρτορίθρα, πας στους πεντηκοστιανούς, οι οποίοι γαυγίζουν, οι οποίοι γριλίζουν, οι οποίοι φωνάζουν, οι οποίοι νομίζουν ότι λένε γλώσσες, λέγει, γλωσσολαδιά. Εάν τους πεις τι γλώσσα ομιλείς, δεν θα μπορέσει να σου απαντήσει. Διότι κάθε μια γλώσσα την οποία ομιλεί κάποιος σημαίνει ότι την γνωρίζει ένας άλλος. Του λες του πεντηκοστιανού, μιλείς γλώσσες, είσαι μέσα στην γλωσσολαδιά, διότι ήρθε το Άγιο Πνεύμα. Ποια είναι η γλώσσα που ομιλείς? Δεν μπορεί να απαντήσει, διότι δεν ξέρει. Εκείνη την ώρα ομιλεί ο διάβολος μέσα στο στόμα του και λέγει άναρθρα πράγματα τα οποία δεν μπορεί να εξηγήσει. Ο Σάφτος και οι μάγοι του Φαραώ, αλλά διαπίας δυνάμεως επίησαν, ασφαλώς του πονηρού και κατά παραχώρηση Θεού. Εδώ είναι το θέμα, ότι παραχωρεί ο Θεός. Υπάρχει πιθανότητα θαύματα και προφητείες, δυνάμεις και σημεία να τελούνται από αιρετικούς και κακοδόξους? Υπάρχει τέτοια πιθανότητες. Πάν ρήμα εγώ εάν εντέλομε ημίν σήμερον τούτο φυλάξει ημίν, φυλάξει και ποιήν. Ού προστήσεις επ' αυτού μου διαφελείς απ' αυτού, εάν διαναστεί εν σύ προφήτης ή ενυπνιαζόμενος το ενύπνιον και δώσει σημείον ή τέρας και έλθει το σημείον ή το τέρας εκείνο το οποίο σου ελάδισε προσέ λέγον πορευθόμεν και λατρεύσομεν θεείς εταίρης. Ουκ είδατε ουκ ακούεσαστε λόγον του προφήτου εκείνου ή του ενυπνιαζομένου το ενύπνιον εκείνου ότι πειράζει Κύριος ο Θεός ημάς ή δένε. Ή αγαπάτε τον Θεόν ημών εξώδητες καρδίας ημών ο πίσω Κυρίου του Θεού ημών πορεύεστε και τούτο φοβηθήσεστε. Παραχωρεί, λέγει, από όλα αυτά τα οποία σας είπα η ερμηνεία με δυο λόγια. Πηγαίνεις στον ψευδοπροφήτη, πηγαίνεις στον ψευδομάντη, πηγαίνεις σε αυτούς οι οποίοι είναι αιρετικοί και παραχωρεί ο Θεός, λέγει, να δεις μια καλυτέρευση, δια να δει ο Θεός αγαπάς τον Θεόν ή αγαπάς αυτόν. Διότι ο Πανάγαθος Θεός πάντοτε επιτρέπει κάτι. Χωρίς το θέλημά του δεν μπορεί να κάνει ο διάβολος τίποτε. Παραχωρεί ο Θεός στον διάβολο να γίνει κάτι, ένα εντυπωσιακό πράγμα. Γιατί το παραχωρεί? Δια να σε δει αν πιστεύεις στον μάγο ή αν πιστεύεις στον Θεό. Τα ανωτέρω αγιογραφικά χωρία, αδερφοί μου, είναι λόγια του Θεού. Κατά παραχώρηση Θεού να τελούν τα σημεία και να βλέπουν όνειρα προφητικά οι αιρετικοί, ώστε να δοκιμάζεται η σταθερότητα της ορθής πίστεως προς τον αληθινόν Θεό. Μπορεί αυτοί οι ψευδοπροφήτες να παρουσιάζουν κάτι το οποίο να είναι εντυπωσιακό, αλλά το παραχωρεί ο Θεός δια να δει, θα πας πίσω από Αυτόν ή θα μείνεις κοντά μου. Αύριο όταν έρθει ο Αντίχριστος τι θα κάνει? Θα μετακινεί όρη, θα ανασταίνει νεκρούς, θα στέλνει από τον ουρανό φωτιά να καίει τα πάντα, θα κάνει θαύματα εκπληκτικά τα οποία ο κόσμος θα πει ο κόσμος αυτός είναι ο Χριστός, αυτός είναι ο Θεός, θα παραχωρήσει ο Θεός, θα πας πίσω από τον Αντίχριστο ή θα μείνεις στον Χριστό? Θα σου λέγει ότι εάν δεν πάρεις τη σφραγίδα μου δεν θα σου δώσω ψωμί. Πάρε τη σφραγίδα μου και θα σου δώσω ψωμί. Πάρε τη σφραγίδα μου και θα σου δώσω νερό. Και θα πηγαίνει ο κόσμος να παίρνει τη σφραγίδα του Αντιχρίστου όταν δεν θα υπάρχει νερό,
δεν θα υπάρχει ψωμί, δεν θα υπάρχει τροφή, και θα σου λέει, εάν δεν πάρεις τη σφραγίδα μου, δεν θα έχεις από αυτά. Και στο τέλος, όταν ο κόσμος θα πάρει τη σφραγίδα του Αντιχρίστου και θα του λένε, δώσ' μας νερό, διότι μας είπες ότι θα μας δώσεις νερό και πήραμε τη σφραγίδα σου, και θα απαντήσει ο Αντιχρίστος, εκείνος δίδει το νερό, όχι εγώ. Τότε τι θα πεις? Τι θα πεις? Έδωκε την ψυχή σου στο διάβολο. Πάει η ψυχή σου. Χάθηκε η ψυχή σου. Δεν θα επιστρέψει πίσω. Τότε λέγει, αυτοί οι οποίοι θα πάρουν τη σφραγίδα του αυτού, του ψευδοπροφήτου, του ψευδόχριστου, αυτός ο οποίος είναι αντί εμού, λέγει, που ήρθα εγώ και δεν με πιστέψατε, θα έρθει εκείνος, λέγει, και θα πάτε πίσω από αυτόν. Τότε λέγει, θα φωνάζουν στις πέτρες να πέσουν, να τους σκεπάσουν, και δεν θα πέφτουν. Θα φωνάζουν εις τους πεθαμένους να σηκωθούν, να μπουν εκείνοι, και δεν θα σηκώνονται, λέγει. Θα ζητούν τον θάνατον και δεν θα υπάρχει θάνατο. Και τότε, λέγει, ο πόνος τον οποίο θα υποφέρουν αυτοί οι οποίοι θα με αρνηθούν, λέει ο Χριστός, δεν θα υπάρχει άλλος πόνος φρικτότερος πάνω στην γη. Γι' αυτό, αδερφοί μου, στόμεν καλό, στόμεν με τα φόβο, διότι δεν είναι εύκολο πράγμα να αρνηθείς τον Χριστόν. Πολλοί, και έπειτα το άλλο το οποίο ακριβώς κάνουν αυτοί, θα έρθει η ώρα κατά την οποία ο Κύριος μας θα δικάσει τον κόσμο, και ο κόσμος θα φωνάζουν αυτοί όταν δουν τα τελευταία. Κύριε, λέγει, εν το όνομα σου δαιμόνια εκβάλαμε, γλώσσες ελέγαμε καινούργιες, κάναμε θαύματα εν το όνομα σου. Δηλαδή είχαμε την δυνατότητα να κάνουμε όλα αυτά. Και τότε ομολογήσω αυτής, αποχωρείτε από μου, ουδέποτε εγνώνιμάς, δεν σας ξέρω, θα πει ο Θεός. Ας μείνουμε πιστοί κοντά στο Θεό μας, αδερφοί μου, διότι αυτά τα οποία μας διδάσκει ο Κύριος μας δεν είναι πράγματα τα οποία μπορούν να μετατραπούν, είτε να διαψευστούν. Εκείνος ο οποίος έχει την χάρη να τελεί θαύματα πρέπει να διακρίνεται από μια πολύ διακριτική στάση, η οποία ονομάζεται έργα. Διότι μπορεί να κάνει θαύματα, όμως τα έργα σου να μην είναι όπως τα θέλει ο Θεός. Μπορεί να λέγεις γλώσσες, αλλά τα έργα σου να μην είναι όπως το χάρισμα το οποίο έχεις. Και τότε όλα αυτά τα οποία έχεις και παρουσιάζεις, θα σου πει ο Θεός, ναι, τα έκανες, αλλά δεν σε γνωρίζω, δεν σε ξεύρω. Απέρθεται απ' εμού, λέγει η κατηραμένη. Μπορεί εγώ να σου δίδω τη χάρη μου να κάνεις οτιδήποτε, όμως τα έργα σου είναι ενάντια. Δεν επροφήτευσε, αδερφοί μου, ο Καϊάφας, όταν συνελήφθη ο Χριστός από αυτούς τους εχθρούς του, δεν είπε ο Καϊάφας ότι συμφέρει, λέγει, ένας να αποθάνει για να ζήσει όλο το έθνος? Για να ζήσουμε, λέγει, εμείς πρέπει να αποθάνει ένας. Δηλαδή είπε την προφητεία τη μεγάλη του σταυρικού θανάτου του Κυρίου. Εις δε της εξ αυτών Καϊάφας αρχιερεύσον του ενιαυτού εκείνου είπεν αυτής, εμείς ουκεδατε ουδέν. Ουδέ διαλογίζεστε ότι συμφέρει ημίν ή να είσαι άνθρωπος αποθάνει υπέρ του λαού και μη όλον το έθνος απόλυτε? Να πεθάνει ένας, λέγει, για να ζήσουμε εμείς. Τούτο δε αφ' αυτού, και είπεν, αλλά αρχιερεύσον του εν αυτού εκείνου προεφύτευσεν ότι έμελεν ο Ιησούς να αποθάνει υπέρ του έθνους, και ούχι υπέρ του έθνους μόνον, αλλήνα και τα τέκνα του Θεού τα διασκορπισμένα συναγάγησεν. Στην Παλαιά Διαθήκη να αναφέρονται αρκετές περιπτώσεις, αδερφοί μου, όπου προφήτε επικαλούμενοι το όνομα του Θεού προεφήτευαν, και όμως ήσαν ψευδοπροφήτε. Και είπε Κύριος προς με, ψευδή οι προφήτε προφητεύουσαν επί το όνομα μου, ουκ απέστειλα αυτούς και ουκ ενετιλάμιν αυτής και ουκ ελάρισα προς αυτούς, ότι οράσεις ψευδής και μαντίας και ιονίσματα και προαιρέσεις καρδίας. Αυτοί προφητεύουσαν ημίν. Δια τούτο, τάδε, λέγει Κύριος περί των προφητών,
των προφητευών των επί το ονοματί μου ψευδή, και εγώ ουκ απέστειλε αυτούς. Θα λέγουν, αλλά δεν τους στέλνω εγώ, λέγει. Αυτοί παραχωρώ και λέγουν αυτά. Δεν είναι όμως δικά μου παιδιά. Έχουμε εκείνο το πολύ φοβερό, το οποίο προφητεύει ο προφήτης Βαλαάμ. Είναι μάντης, είναι προφήτης, πληρώνεται να πάει να κάνει κακόν στα παιδιά του Θεού, και καβαλικεύει πάνω σε έναν γαϊδούρι και πηγαίνει για να κάνει αυτό το οποίο επληρώθη. Και σε ένα σημείο δεν προχωρεί το άλογο, το χτυπάει και δεν προχωρεί. Και σε μια στιγμή ανοίγει το στόμα του και του λέγει, δεν βλέπεις τον Αρχάγγελο μπροστά μου που δεν με αφήνει να περάσω? Ομιλεί τον γαϊδούρι, διότι θέλει να προφητεύσει και να καταραστεί τα παιδιά του Θεού. Προσέχετε από τον ψευδοπροφητών, είτε να έρχονται προς εμάς εν ενδύμασι προβάτων, έσωθεν δε εις ήλικοι άρπαγες. Από τον καρπόν αυτόν επιγνώσεστε αυτούς. Πράγματι, οι μάρτυρες του Γεχωβά, οι πεντηκοστιανοί, συνεχώς προφητεύουσαν και συνεχώς αποδεικνύονται ψευδοπροφήτες. Γνωρίζονται από τον καρπόν τους ότι από τις ψευδοπροφητείες τους δεν είναι παιδιά του Θεού. Οι χιλιαστές, οι μάρτυρες του Γεχωβά, πλειστάκης εμπροφήτευσαν ότι έρχεται η Δευτέρα Παρουσία. Οι πεντηκοστιανοί ομιλούν για την αρπαγή της Εκκλησίας και ότι θα εγένετο την τάδε εποχή. Πέρασαν η εποχή εκείνη, δεν έγινε, και τώρα έχουν άλλη εποχή. Θα έρθει, λέγει, ο Χριστός να πάρει την Εκκλησία του, και μετά, λέγει, αφού γίνουν όλα τα κακά, θα έρθει πίσω για να σώσει τον κόσμο. Αυτά λέγουν οι πεντηκοστιανοί. Για να κατανοήσουμε τα ανωτέρω χωρία, πρέπει να έχουμε υπόψη μας ότι προ Χριστού στην εποχή του Μωσαϊκού νόμου, επειδή οι δωρεές του Αγίου Πνεύματος εδίδονται περιορισμένα και η Βασιλεία των Ουρανών δεν λειτουργούσε, τα μόνα αγαθά τα οποία παρελάμβανον, απελάμβανον οι άνθρωποι ήσαν τα υλικά και η μακροζωή επί της γης. Τίποτε άλλο δεν τους ενδιαφέρνε. Η στέρηση σε αυτόν ήταν ένα είδος ποινής εκ μέρους του Θεού όταν δεν έβλεπαν θαύματα. Και για να στερεωθούν, οι Απόστολοι είχαν το χάρισμα να ομιλούν τα λόγια του Ευαγγελίου, αλλά με τα λόγια των εκείνα να κάνουν και θαύματα για να στερεώνεται ο κόσμος. Σήμερα ακούγονται τα λόγια του Θεού, δεν γίνονται θαύματα, διότι τα θαύματα τα οποία επιτελούνται είναι πολύ μοναδικά και σποραδικά, διότι ο κόσμος ήκουσε πλέον και έμαθε την αλήθεια. Γι' αυτό δεν χρειάζεται να υπάρχουν θαύματα καθημερινά. Καθημερινώς τα θαύματα τα οποία γίνονται είναι για εκείνους οι οποίοι ήσαν πρώτα αρχάρι, γι' αυτό και γίνονται πολλά θαύματα. Και έστε εν τες εσχάτες ημέρες, λέγει ο Θεός, εχαιώ από το Πνεύματός με επιπάσαν σάρκαν, λέγει στις πράξεις των Αποστόλων. Κατά τον Πέτρον έσχατες ημέρες είναι κατά την πεντηκοστήν εποχή. Την ημέρα εκείνη της πεντηκοστής. Πολυμερός και πολυτρόπος πάλι ο Θεός λαλίσας της πατράσιν της προφήτης επεσκάτου των ημερών του τον ελάτησεν ημίν εν το Υιό. Επεσκάτων των ημερών, τας τελευταίας ημέρας, έστειλε τον Υιόν του ο Θεός. Αυτές είναι οι έσχατες ημέρες. Δεν είναι οι έσχατες ημέρες αυτές οι οποίες είμεθα εμείς σήμερα. Εμείς έχουμε αγωνία δια τον Αντίχριστο. Αυτό είναι μια αγωνία εις τον κόσμο. Μέχρις αυτής της στιγμής ποτέ δεν ενεφανίστην τόσο πολύ στον κόσμο αυτός ο αριθμός του Αντιχρίστου, τον οποίο γράφει η Αγία Γραφή. Σήμερον είναι παντού. Μέχρις αυτής της στιγμής δεν παρουσιάστησαν τόσα γεγονότα πάνω στην γη τα οποία παρουσιάζονται σήμερα. Μηχανήματα, εφευρήματα του ανθρώπου, μηχανήματα φανερά και αφανή,
εκείνα τα οποία υπάρχουν σήμερα μπροστά μας δεν τα διανοήθη ποτέ ο άνθρωπος. Βλέπετε αυτή τη στιγμή εμφανίστηκε στο σημέρας μας και έρχεται να μας δει αυτός ο οποίος κατέσφαξε τον κόσμο. Έρχεται και στην Ελλάδα. Για το καλό έρχεται? Το ερώτημα είναι ένα. Ήρθε ειδικό αεροπλάνο και έφερε 70 τόνους υλικό το οποίο φέρει στην Ελλάδα. Δια ποιο σκοπό το φέρει? Δια να κρατεί, λέγει, όλα τα τηλέφωνα. Δια να κρατεί όλες τις διακινήσεις των Ελλήνων, όπου πηγαίνουν και όπου έρχονται. Το ερώτημα είναι ότι αύριο θα φύγει. Θα τα πάρει μαζί του αυτά τα οποία έφερε ή θα τα αφήσει εδώ για να ρίχνει τα αεροπλάνα τα δικά μας και τα πλοία τα δικά μας να τα βυθίζει? Αύριο τι θα κάνει? Αν αυτά όλα τα οποία έφερε σήμερα μέσα στην Ελλάδα δεν τα φύγει, δεν θα τα έχει έτοιμα για να μας εξαφανίσει? Όλα αυτά είναι ερωτήματα, αδερφοί μου, τα οποία σήμερα ο κόσμος δεν γνωρίζει. Φέρνει μαζί του 2.500 αστυνομικούς δικήν του φρουρά. Πού θα μείνουν αυτοί? Θα φύγουν ή θα μείνουν εδώ? Θα τους σηκώσει ή θα τους αφήσει? Θέλει να υποτάξει το παν εις την ειδική του δύναμη. Και με τρόπον εργάζεται ο Αντίχριστος. Ξέρει τον δρόμο του. Ξέρει τα πάντα. Τι μέλη γενέστη σε αυτόν τον τόπο είναι άγνωστον εις εμάς. Γνωστόν δε εις άλλους οι οποίοι έχουν τα σευθύνας. Η γλωσσολαλιά των πεντηκοστιανών, αδερφοί μου, των φωτισμένων αυτών, οι οποίοι είναι περιπλανόμενοι στους δρόμους ως ιεροκήρυκες, είναι και οι μουσουλμάνοι, οι οποίοι είναι γλωσσολαλούν αυτοί και πορεύονται με γλωσσολαλιά. Είναι όμως χριστιανοί? Δεν είναι. Γι' αυτό εμείς πρέπει να προσέχουμε ιδιαιτέρως εις αυτήν την παγίδα των πεντηκοστιανών, οι οποίοι λέγουν ότι ομιλούν τις γλώσσες των αγγέλων. Ομιλούν τις γλώσσες των αγγέλων. Οι άγγελοι ομιλούν όπως ομιλούμε εμείς οι άνθρωποι? Βεβαίως ενεφανίστησαν όταν επήγαινε στην Παναγία μας ο Αρχάγγελος Γαβριήλ και της είπε ότι θα γεννήσει τον Χριστόν, ομίλησε με τη γλώσσα εκείνη για να καταλάβει η Παναγία μας. Πλην όμως η γλώσσα των αγγέλων, τα οποία αναφέρει ο Απόστολος Παύλος, και λέγει ότι και αν ομιλώ, λέγει, τις γλώσσες των αγγέλων, τις γλώσσες, όχι τη γλώσσα, τις γλώσσες των αγγέλων, και αγάπεντε μη έχω, ουδέν είμαι, δεν είμαι τίποτε, λέει. Εάν τις γλώσσες των ανθρώπων λαλώ και των αγγέλων αγάπεντε μη έχω, γέγονα χαλκός ηχώνει κύμπανον αλαλάσσον. Αγγέλης γάρ γλώσσα είναι νοερά προς αλλήλους διαδίδονται τα θεία νοήματα και η δύναμη. Είναι με άλλη γλώσσα την οποία ομιλούν οι άγγελοι. Δεν ομιλούν με τη γλώσσα τη δικιά μας. Και όταν λέγει η Αγία Γραφή ότι πάν γόνι κάμψη, λέγει, επουρανίων και πηγίων και καταχθονίων, δεν έχουν οι άγγελοι γόνατα για να γονατίσουν, να καμφθούν. Παν γόνι κάμψη, αλλά λέγει άλλα νοήματα η Αγία Γραφή, ότι τόσον και αν φτάσω εις ένα σημείο, λέγει, να φτάσω να ομιλώ αυτά τα οποία ομιλούν οι άγγελοι, λέγει, και δεν έχω αγάπη, δεν είμαι τίποτε. Η γλωσσολαλιά των πεντηκοστιανών οφείλει κατά την Αγία Γραφή να ερμηνεύεται, να λέγεται, να την καταλαβαίνει ο κόσμος. Δεν λέγουν όμως και δεν καταλαβαίνουν τίποτε από όσα λέγουν. Προσέχετε λοιπόν, προσέχετε, διότι ο πιστός όταν φωνάξει βοήθεια αμέσως εμφανίζονται άλλοι άγγελοι και εκδιώκουν τους πρώτους.
Προσέξατε, και αυτό είναι μία από τα πολλά παγίδα του διαβόλου. Συμβαίνει κάτι στη ζωή μας και εκείνη τη στιγμή που ξέρουμε ότι είναι του διαβόλου, φωνάζουμε και λέγουμε, επικαλούμεθα για να έρθει βοήθεια από τον Χριστό μας ή από την Παναγία μας ή από τον Άγγελό μας. Φεύγει εκείνο και έρχεται άλλος. Αυτός ο άλλος που ήρθε είναι δυνατότερος από τον πρώτο, διότι ο διάβολος έχει την δύναμη να γίνεται άγγελος φωτός. Δι' αυτό φεύγει ο πρώτος και έρχεται ο δεύτερος. Μη παρασυρθούμε. Μη παρασυρθούμε, αδερφοί μου, διότι ο διάβολος έχει πολλές παγίδες. Εκδιώκουν τους πρώτους οι οποίοι δήθεν φεύγουν καταδιωκόμενοι. Μια τέτοια τακτική περίπου ακολουθούν σιγά σιγά και παρασύρουν τους πιστούς στην παγίδα τους και στην πλάνη τους οι πεντηκοστιανοί. Τελικά εμφανίζονται με τη μορφή του Χριστού, της Παναγίας, των Αγίων, των Αγγέλων και δυστυχώς παγιδεύουν πολλούς. Πνευματικές νουθεσίες. Με τον θεολόγο και φιλόλογο Αρχιμανδρίτη Πατέρα Σάβα Αχιλλέως.